Πόσες φορές ένιωσες ότι δεν σε καταλαβαίνουν, ή πόσες φορές είχες μια συζήτηση που δεν οδήγησε πουθενά? Καλώς ήρθατε στο κανάλι Ψυχολόγιος. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like, όπως επίσης και το καμπανάκι, για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο. Η επικοινωνία είναι κάτι το οποίο κάνουμε καθημερινά. Από τους φίλους, τους συναδέλφους, τον σύντροφό μας και γενικότερα όλους τους ανθρώπους με τους οποίους συναναστρεφόμαστε. Δεν είναι όμως πάντα εύκολο να γίνεται αποτελεσματικά. Προσωπικά, έχω βρεθεί αρκετές φορές στο παρελθόν σε συζητήσεις, στις οποίες δεν κατάφερα να πω αυτά που ήθελα εξ αρχής. Είτε επειδή έγιναν παρεξηγήσεις, είτε επειδή δεν αντέδρασα με έναν επιθυμητό τρόπο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να επικοινωνούμε πιο αποτελεσματικά και πιο ουσιαστικά με τους ανθρώπους γύρω μας. Μίλτο, πώς είσαι? Μια χαρά, Θοδωρή, εσύ? Καλά είμαι κι εγώ. Πώς θα πας με την επικοινωνία? Μια χαρά, όπως βλέπεις. Δεν εννοώ αυτό. Εννοώ αν καταφέρνεις να επικοινωνείς αποτελεσματικά τις ανάγκες σου. Ναι, πιστεύω ότι το κάνω, γιατί μέχρι τώρα οι άνθρωποι που συνήθως συναναστρέφομαι κατανοούν τι χρειάζομαι και μου το δείχνουν. Σε έχει δυσκολέψει κάτι? Με δυσκολεύει όταν ανεβαίνουν οι τόνοι και δεν υπάρχει ουσιαστική επικοινωνία. Οκ. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε τι είναι αποτελεσματική επικοινωνία. Η αποτελεσματική επικοινωνία είναι η διαδικασία κατά την οποία επικοινωνούμε το μήνυμά μας με έναν τρόπο κατανοητό και αποδεκτό και προκαλεί την επιθυμητή αντίδραση. Αυτό προϋποθέτει 4 βασικά πράγματα. Να υπάρχει σαφήνεια, ενεργητική ακρόαση, ανταπόκριση και ενσυναίσθηση. Σαφήνεια. Το μήνυμά μας πρέπει να είναι ξεκάθαρο, χωρίς ασάφειες. Ενεργητική ακρόαση, ή αλλιώς να ακούμε με πραγματικό ενδιαφέρον, χωρίς να προετοιμάζουμε την απάντησή μας και χωρίς να διακόπτουμε. Ανταπόκριση. Μια συζήτηση δεν πρέπει να είναι μονόλογος. Όπου θεωρούμε ότι χρειάζεται να συμφωνήσουμε ή διαφωνούμε σε κάτι, μπορούμε να ρωτήσουμε και να επέμβουμε, πάντα όμως με σεβασμό. Και ενσυναίσθηση, να συνδεόμαστε με το συναισθηματικό κόσμο του άλλου και να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι προσπαθεί να μας μεταφέρει μέσα από τον τρόπο με τον οποίο μας επικοινωνεί. Θοδωρή, μπορούμε να πετύχουμε μια αποτελεσματική επικοινωνία? Υπάρχουν κάποιοι τρόποι ή τεχνικές? Ναι, υπάρχουν και τρόποι και τεχνικές και θα σας αναλύσω τώρα. Αρχικά έχουμε την ενεργητική ακρόαση. Η ενεργητική ακρόαση είναι η νούμερο 1 αρχή για μια αποτελεσματική επικοινωνία, γιατί ενισχύει τη συναισθηματική σύνδεση. Γενικά οι άνθρωποι, ανεξάρτητα του τι λέμε λεκτικά, δεν αντιλαμβάνουν την πληροφορία μόνο ως περιεχόμενο, αλλά και μέσα από το συναίσθημα το οποίο τους μεταφέρουμε, λεκτικά ή τη γενικότερη στάση μας. Η αποτελεσματική επικοινωνία είναι σημαντική γιατί μέσα από αυτήν ο συνομιλητής μας αισθάνεται κατανόηση και αποδοχή. Άλλωστε, ποιος δεν θέλει να νιώθει ότι τον καταλαβαίνουν και τον ακούνε? Για να την εφαρμόσουμε, αρκεί να είμαστε αυθεντικοί και να παρακολουθούμε τον συνομιλητή μας με πλήρες ενδιαφέρον, χωρίς να διακόπτουμε, διατηρώντας συνοπτική επαφή και μέσα από επιβεβαιωτικές φράσεις όπως «Καταλαβαίνω τι λες», «Συνέχισε», ή όταν θέλουμε να διευκρινίσουμε κάτι, μπορούμε να πούμε «Άρα τώρα εννοείς αυτό». Με αυτόν τον τρόπο καλλιεργούμε τη συμπόνια και την ενσυναίσθηση, κάτι το οποίο ενισχύει τη σχέση. Η χρήση του εγώ μηνύματος είναι άλλος ένας σημαντικός τρόπος για μια αποτελεσματική επικοινωνία. Όπως αναφέραμε και πριν, είναι σημαντικό ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας να καταλάβει το πώς αισθανόμαστε. Οπότε για να εφαρμόσουμε το εγώ μήνυμα, χρειάζεται αρχικά να πούμε το τι νιώθουμε, έπειτα το τι πιστεύουμε και τέλος το τι χρειαζόμαστε. Κάνοντας αυτό, έχουμε εξασφαλίσει ότι ο άλλος έχει καταλάβει ποια είναι η ανάγκη μας και έχουμε αποφύγει την οποιαδήποτε παρεξήγηση. Πάμε λοιπόν τώρα να φέρουμε και ένα παράδειγμα. Νιώθω άγχος, απογοήτευση και θυμό όταν μαλώνουμε και εσύ αρχίζεις και φωνάζεις και δεν ακούς το τι σου λέω και βιάζεσαι κάπως να μου απαντήσεις. Νομίζω ότι δεν μπαίνεις στη διαδικασία να με ακούσεις εκείνη τη στιγμή. Αυτό που χρειάζομαι είναι να κάνεις ένα βήμα πίσω, να ακούσεις πρώτα τι θέλω να σου πω, με ηρεμία, και αν δεις ότι κάπου διαφωνούμε, το συζητάμε μετά. Γιατί πιστεύω ότι και για σένα είναι σημαντικό να ακουστείς, όπως είναι και για μένα. Αυτό, παραδείγματος χάρη, είναι ένας τρόπος που εφαρμόζουμε το εγώ μήνυμα. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι μόνο για τη δική μας πραγματικότητα. Δηλαδή, μόνο για τα δικά μας συναισθήματα, τις δικές μας σκέψεις και τις δικές μας αντιδράσεις. Το πώς θα τον αιματοδοτήσει ο άλλος αφορά τη δική του πραγματικότητα.
Οπότε δεν χρειάζεται να παίρνουμε και την ευθύνη του. Πάμε να δούμε κάποια άλλα πράγματα που μπορούν να μας βοηθήσουν σε μια αποτελεσματική επικοινωνία. Όπως παραδείγματος χάρη, η χρήση των κατάλληλων ερωτήσεων, ανοιχτές και κλειστές. Μια ανοιχτή ερώτηση δίνει τη δυνατότητα στο συνομιλητή να αποκτήσει χώρο ώστε να απαντήσει. Ένα παράδειγμα είναι τι αισθάνεσαι, πώς νιώθεις δηλαδή. Ενώ μια κλειστή ερώτηση μας δίνει μια πιο άμεση απάντηση. Όπως είναι, άρα εδώ σημαίνει ότι συμφωνούμε, εδώ θα σου απαντήσει με ένα ναι ή ένα όχι. Έπειτα έχουμε την προσαρμογή στο επίπεδο και στο στυλ του συνομιλητή. Ο κάθε άνθρωπος χρησιμοποιεί ένα δικό του λεξιλόγιο για το πώς μεταφέρει την πληροφορία. Οπότε εμείς αν προσαρμοστούμε σε αυτό, εκείνος θα νιώσει ότι τον κατανοούμε καλύτερα. Επίσης έχουμε το χιούμορ. Το χιούμορ βοηθάει να κάνει την κουβέντα λίγο πιο ανάλαφρη, να τη χαλαρώσει. Απλά χρειάζεται λίγο προσοχή το πότε την εφαρμόζουμε. Η παύση πριν την απάντηση είναι πολύ σημαντική γιατί μειώνει την πιθανότητα παρεξήγησης. Επίσης ο τόνος φωνής χρειάζεται να είναι σταθερός και ήρεμος, χωρίς διακυμάνσεις. Και τέλος, η στάση του σώματος. Μια ανοιχτή στάση του σώματος είναι προτιμότερη από μια κλειστή. Παραδείγματος χάρη, αν έχουμε έτσι τα χέρια, δείχνει πιο αμυντική θέση. Ενώ αν έχουμε μια άνετη στάση, δείχνουμε ότι είμαστε και πιο φιλικοί. Να θυμάστε ότι η στάση του σώματος είναι το 70% σε μια επικοινωνία ή αλλιώς η γλώσσα του σώματος. Οπότε προσπαθήστε να την εφαρμόζετε κι εσείς με τον κατάλληλο τρόπο για να έχετε και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αν σας βοηθάει, προτού επικοινωνήσετε αποτελεσματικά, μπορείτε να οργανώσετε τη σκέψη σας και ιδανικά να κάνετε και μια πρόβα προτού βρεθείτε με τον άνθρωπο που θέλετε να επικοινωνήσετε. Έτσι θα μπορείτε να είστε σίγουροι για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Θοδωρή, και τι ωφέλη έχει μια αποτελεσματική επικοινωνία? Μια αποτελεσματική επικοινωνία έχει αρκετά ωφέλη. Αρχικά, δομεί καλύτερες σχέσεις. Μια αποτελεσματική επικοινωνία είναι η βάση της εμπιστοσύνης. Οπότε, όταν οι άνθρωποι νιώθουν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη, ανοίγονται και περισσότερο. Εκτός αυτού, μειώνει τις συγκρούσεις και τις παρεξηγήσεις, όπως αναφέραμε και πριν. Βοηθάει πολύ στην επαγγελματική επιτυχία, γιατί καλλιεργεί την παραγωγικότητα και τη συνεργασία. Και τέλος, η προσωπική ανάπτυξη, γιατί μέσα από την αποτελεσματική επικοινωνία μαθαίνουμε να επικοινωνούμε τις ανάγκες μας και παράλληλα μαθαίνουμε και τις ανάγκες των άλλων και εκείνα από εμάς και είναι κάτι που βοηθάει και τις δύο μεριές. Μια επικοινωνία λοιπόν δεν είναι μόνο το να μιλάς, είναι και το να συνδέεσαι. Θέλει κόπο σίγουρα, προσπάθεια και χρόνο για να είναι αποτελεσματική, αλλά πιστεύω ότι αν εφαρμόσετε αυτά που είπαμε θα δείτε σύντομα αποτελέσματα. Οπότε γράψτε μου στα σχόλια ποια τεχνική σας φάνηκε πιο ενδιαφέρον και αν έχετε κάποιους ανθρώπους που πιστεύετε ότι μπορούν να ωφεληθούν, μπορείτε να μοιράσετε το βίντεο να το δουν και εκείνοι. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε subscribe και μέχρι τα επόμενα βίντεο να είστε καλά.